Καλησπέρα Reds. Redcast, επεισόδιο νούμερο 4 και το πιο επεισοδιακό από ό,τι φαίνεται αυτή τη στιγμή. Θα ζητήσουμε συγγνώμη για την καθυστέρηση, έτσι, στα παιδιά που πιθανόν μας περιμένανε. Έλειπε κάποιο εξάρτημα, αυτά είναι του Αντώνη θέματα. Το έχουμε πει, επαγγελματικός ερασιτεχνισμός. Το καλύτερο απ' όλα. Έτσι. Λοιπόν, να ζητήσουμε μια συγγνώμη. Στα αριστερά μου βλέπετε την αναβάθμιση του Redcast, βλέπετε την αναβάθμιση του συνδέσμου. Καλωσορίζω τη Λένα. Πολύ χοντρά το πάμε τώρα, αλλά δεν πειράζει. Γιατί ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ. Γιατί χοντρά? Τιμή μου και χαρά μου να είμαι εδώ πέρα. Πραγματικά έτσι προσπαθούμε να δώσουμε και το κάτι άλλο, μια φιλική άποψη γύρω από το σύνδεσμο, γύρω από το ποδόσφαιρο. Η Λένα είναι εδώ και για να μας βοηθήσει και ιντερνετικά από την άποψη της εκπομπής, γιατί έχει και εμπειρία γύρω από το ραδιόφωνο, γύρω από τη μουσική. Οπότε Λένα, από ό,τι βλέπω θα το σηκώσεις. Δεν ξέρω, έτσι, μακάρι να σηκώσουμε πολλά πράγματα έτσι ωραία φέτος. Κυρίως τρόπερ. Έτσι, αυτό εννοώ κι εγώ. Ακριβώς αυτό εννοώ. Λοιπόν, θα σε αφήσω να κάνεις το μπάσιμο της εκπομπής, αν και δεν είσαι φιλοξενούμενη. Έτσι, μπορεί να ακούσει και λίγο φιλοξενία αυτό. Για να πω την αλήθεια, δεν έχω χάσει μάτς με το που ξεκίνησε η σεζόν. Στο σύλλογο τα έχω δει όλα. Και ήμουν λίγο επιφυλακτική γιατί έχω και τα γούρια μου και λέω να έρθω, να μην έρθω. Αλλά βλέπω ότι πηγαίνει πάρα πολύ καλά το πράγμα. Άνθρωπος που ασχολείται με το ποδόσφαιρο και δεν είναι προηγητικός. Έτσι, τα λέγαμε αυτά. Ακριβώς. Και πέρσι ήρθα λίγο προς το τέλος, αλλά ήταν ήδη, το είχαμε καπαρώσει το πράγμα, οπότε εκ του ασφαλούς. Πάντως μπήκε σε τάξη, γιατί 3 στα 3. 3 στα 3 είμαστε πάρα πολύ. Χωρίς ιδιαίτερο ποδόσφαιρο, αλλά είμαστε στην περίοδο που μας ενδιαφέρει η νίκη. Με πολλή αγωνία, με πολύ καρδιοχτύπη. Έτσι δεν ήταν εύκολα. Δηλαδή, ναι, απλά είμαστε συνηθισμένοι, μαθημένοι, κρατάμε γερά. Οκ, την παλεύουμε. Πρέπει να το δούμε όμως αυτό. Δεν ξέρω αν τη βγάλουμε έτσι όλη τη σεζόν. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Δεν μπορεί να βγει σε Λίβερπουλ. Δεν μπορεί να βγει διαφορετικά. Δεν μπορεί να βγει διαφορετικά γιατί δεν μπορούμε να κάτσουμε πίσω με τίποτα. Δηλαδή αυτό το περσινό απέσιο που είχαμε πάρει το πρωτάθλημα από τον Νοέμβριο και δεν υπήρχε αγωνία και ερχόμασταν εδώ και άκουγες διάφορες συζητήσεις γιατί το πρωτάθλημα το είχαμε τελειώσει, νομίζω φέτος θα το ζήσουμε πιο δεν θα επαναληφθεί οδυνήρα. Από ό,τι φαίνεται. Μια που αναφερόμαστε τώρα στα περσινά, που ήταν μια εκπληκτική κατάσταση, εκπληκτική και με την έννοια ότι ήταν έκπληξη, δηλαδή δεν περιμέναμε να πάει έτσι η ομάδα μετά τον Κλοπ. Και μας ήρθε ο Σλότ και βγήκε όμως το καλύτερο απ' όλα, Premier League, αλλά τα υπόλοιπα τσαλαβουτούσαμε λιγάκι. Τα είχαμε πει και σε προηγούμενες εκπομπούλες, αν δεν κάνω λάθος. Φέτος βλέπεις ότι θα πάμε πάλι για Premier League, θα βάλουμε και άλλα κάποιους για κατώτατο. Φέτος κοίταξε, οι απαιτήσεις είναι μεγάλες. Μεγαλύτερες το ρόστερ γέμισε, η ομάδα επένδυσε, πούλησε βέβαια κιόλας, έτσι συμβαίνει στον επαγγελματικό αθλητισμό, αλλά φέτος νομίζω ότι οι απαιτήσεις έχουν αυξηθεί. Νομίζω ότι το ποσό τελικά που δαπανήθηκε βγάζοντας έσοδα, έξοδα κτλ. Ήταν στα 200 εκατομμύρια. Ακούγεται εξωπραγματικό νούμερο για τη Λίβερπουλ, μιας και δεν μας έχει συνηθίσει σε τέτοιου είδους μεταγραφές. Αλλά αν θα βάλουμε τα χρόνια της μεταγραφικής ανομβρίας, νομίζω ότι αυτό μπορούμε να πούμε ότι καιρός ήταν, ρε παιδιά, να γίνει και, έτσι, να γίνει και ένα καλοκαιρινό μπάμπου να αφορά την ομάδα μας. Πού θα μας πέφτει όμως? Αυτή δεν είναι η μαγεία, να περιμένουμε. Μέχρι στιγμής τι φώτα βλέπεις έτσι από τους καινούργιους? Είμαι αισιόδοξος. Από τους καινούργιους. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από αυτούς που ήδη έχουμε δει, έτσι, και κυρίως ήθελα να πω για το Βίρτσι, γιατί ακούγονται διάφορα παρόλο που μόλις ξεκινήσαμε. Γενικά, ό,τι και να πούμε είναι πάρα πολύ νωρίς, έτσι, 100%. εννοείται αυτό. 100%. Μιας και με πήγες κατευθείαν σε παίχτη, είναι πολύ δύσκολη η Premier League. Δεν πάει να είσαι στην Γερμανία, ουσιαστικά στη μία και μοναδική ομάδα που υπάρχει κατά την άποψή μου εκεί στην Bayern, ή στην Ιταλία ή στην Ισπανία κτλ. Η Premier League είναι Premier League. Ή θα σε στείλει στα ουράνια ή θα σε βυθίσει. Αυτή τη στιγμή ο Βίρτς νομίζω ότι ψάχνει να βρει τα πατήματά του. Διάθεση δείχνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Πάρα πολύ. Βέβαια δεν του βγαίνουν πράγματα. Ειδικά στο παιχνίδι με την Newcastle. Είχα πει έτσι όταν ήμασταν εδώ ότι λέω σίγουρα έχουν περάσει σκέψεις από το μυαλό του τι έκανα που ήρθα. Έτσι έβλεπες ότι
αυτό το πράγμα του ήταν πρωτόγνωρο. Για το Φρίμποκ έχουμε μόνο την πρώτη εμφάνιση που είδαμε με την Bournemouth, θετική, έτσι, αν και ταλαιπωρήθηκε κάποια στιγμή στο δεύτερο ημίχρονο κυρίως. Για τον Ίζακ θα το αφήσω στην άκρη, μιας και ήρθε τώρα, γιατί είναι ένα μεγάλο θέμα. Ας πούμε για αυτούς που είδαμε. Κέρκες με την Newcastle πάρα πολύ κακός, εξαιρετικός όμως με την Arsenal. Οπότε θα δούμε στους καινούργιους παίκτες τουλάχιστον, θεωρώ εγώ, θα δούμε αυξομοιώσεις μέχρι να βρουν τα πατήματά τους. Και η ίδια η ομάδα να βρει τα πατήματα. Θα πεις, θα ρίξεις χολή, θα ρίξεις, τι θα ρίξεις τώρα για τον... Χολή ρίχνω μόνο όταν δεν κατακτούμε τα τρόπια ή όταν χάνουμε από τη United. Εκεί επέμβηση. Εγώ θέλω πρώτα να μιλήσετε για τον Slot. Για τον Slot. Γιατί νομίζω από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Ωραία. Θέλεις να... Θέλω τη γυναικεία ματιά πάνω στο κομμάτι αγγλικό ποδόσφαιρο και δι Liverpool και δι Slot, όπως είπε ο Αντώνης. Ωραία. Και μάλιστα μετά τον Klopp, έτσι να το ξαναπούμε αυτό τώρα, γιατί αυτό δεν είναι ένα Slot που ήρθε μετά από διάφορες αποτυχίες. Εγώ, αν και η ίδια μέρα γεννημένη με τον Klopp, χάρηκα που έφυγε κάποια στιγμή. Μπράβο, έχεις δίκιο. Ναι, ήθελα να φύγει από ένα σημείο και έπειτα. Όσο και τον περιμέναμε σαν Θεό, και όντως έγινε ένας μικρός Θεός για την ομάδα. Ο σύγχρονος μας χάρισε υπέροχα πράγματα. Τον αγαπήσαμε σαν μπαμπάδα, αστείο μας, αδερφό μας, ο καθένας ανάλογα με τι ηλικία έχει. Ο Σάνκλι της εποχής μας, έχω πει εγώ. Σωστό και αυτό. Το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή όμως έφτασε στο τέρμα του και τρέναρε πάρα πολύ αυτό το τέρμα. Όχι, θα φτάσω στο τέρμα και θα το φτάσω. Έδειξε ότι είχε αδειάσει την τελευταία χρονιά, ότι δεν είχε τελείως, και το αισθανόσουν και στην ομάδα αυτό, και έγιναν και όλα αυτά τα περίεργα. Όχι, το ανακοινώσαν, όχι, δεν το ανακοινώσαν σε μια στιγμή που αυτοί ξέραν, αλλά εμείς που δεν ξέραμε εδώ πέρα τρώγαμε τα δάχτυλά μας, ας πούμε, τι γίνεται τώρα. Και με το πρωινό ψάχναμε να δούμε αν ήταν Πρωταπριλιά ή όχι. Κάπως έτσι. Το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος, ο καινούργιος που ήρθε, ο Slot, όταν ήρθε, μετά από την άλλη, όλο ξαφνικά άρχισε να ρολάρει, και τότε λέγαμε ναι, εντάξει, μάλλον λέγαν κάμποση, βρήκε, και μπορεί να ισχύει και σε έναν βαθμό, έτοιμη την ομάδα του Klopp γι' αυτό. Ναι, δεν βρήκε καμένη υγεία. Δεν παρέλαβε καμένη υγεία από τον Klopp. Όχι, φυσικά και όχι, αλλά όχι ότι ήταν και στα καλύτερά της, ήταν σε μια ψιλοτραμπάλα η ομάδα. Παρόλα αυτά όμως, είχε συνέχεια όλη τη σεζόν η δουλειά του. Είδαμε μια Liverpool να βγαίνει στο χορτάρι, να χάνει ή να παιδεύεται και να μπαίνει στα backstage, στα αποδυτήρια και να βγαίνει με τα χίλια και να νικάει στο τέλος, που φαντάζομαι ότι, δεν ξέρω τι τους λέει ο Virgil, αλλά πάντως και ο Slot κάτι θα τους έλεγε. Όλα ξεκινάνε από τον προπονητή. Πόσο μάλλον σε μια ομάδα που η Liverpool είναι άρρηκτα συνδεδεμένη πάντα με τον προπονητή της. Το δέσιμο που υπάρχει δηλαδή με τον προπονητή το βρίσκει σε λίγες ομάδες. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο το ότι πήραμε πρωτάθλημα, έτσι, όπως και να έχει, και είναι η δουλειά του. Και όπως λέγαμε και εδώ πέρα, γιατί εδώ να πούμε και τα καλά του λόγου, το ωραίο είναι ότι έχεις και αυτή την κουβέντα συνέχεια την ώρα που βλέπεις το μάτς, σε αντίθεση με το άμα το βλέπεις μόνος σου στο σπίτι σου. Και μου λέγαμε και αυτό κάποια στιγμή, ότι είναι λίγο πιο τάκ σε σχέση με το ενθουσιώδη Klopp και ούτω καθεξής. Ναι. Οπότε, ναι, καλό μας έκανε ίσως και αυτό, γιατί και εμείς παραείμαστε καμιά φορά ορμητικοί. Βέβαια, γι' αυτό μας αρέσει και γι' αυτό την αγαπάμε τη Liverpool, αλλά οκ. Εγώ θεωρώ για το Slot ότι, γιατί και ο ίδιος μας τα είπε αυτά τα πράγματα, ότι ήταν σε επικοινωνία με τον Klopp, συνεχίζει να είναι σε επικοινωνία με τον Klopp. Βεβαίως. Ερχόμενος στην ομάδα, είπε ότι δεν θέλω μεταγραφές, θέλω να δω το ρόστερ που θα έχω για να δουλέψω, που σημαίνει ότι υπήρξε επικοινωνία με τον Klopp, σίγουρα πληροφορίες για κάθε παίκτη ξεχωριστά. Ήταν έκπληξη. Κανένας μας δεν ήταν αισιόδοξος για τη χρονιά που ερχόταν με Slot, ας πούμε. Ευελπιστούσαμε να πάθουμε μια πανολεφρία, όχι να αρχίσαμε κάποιοι να μιλάνε ότι επιστροφή στα πέτρινα χρόνια, οι αντίπαλοι, αυτό ήταν μέχρι εδώ, ήσασταν κτλ. Και τελικά πήραμε το πιο εύκολο πρωτάθλημα, τουλάχιστον όσο έχουν δει τα δικά μου μάτια. Και για αγγλική ομάδα, το πιο σημαντικό τρόπο που θα μπορούσαμε να πάρουμε, έτσι. Έχει όμως και το κοκαλάκι της νυχτερίδας ο Φαλακρός.
Γιατί το λες? Έχει το κοκαλάκι της νυχτερίδας. Δηλαδή, όσο άτυχος ήταν ο Κλοπ σε πάρα πολλά παιχνίδια, που έβλεπες ότι... τα πράγματα. Ναι, ο Σλότ έχει και αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ας μην κάνουμε μια αναδρομή έτσι στα περσινά παιχνίδια. Τώρα αυτό το παιχνίδι με την Νιουκάστλ, που είμαστε στα κάγκελα, η εμφάνιση ήταν άθλια. Με 11 παίχτες δηλαδή, θεωρώ, Νιουκάστλ δεν παίρναμε ούτε την ισοπαλία. Έχουμε κάνει το παιχνίδι 0-1 από το πουθενά. Ναι. Έχουμε κάνει το παιχνίδι με το που κάνουμε μάλλον το παιχνίδι με το που ξεκινάει 0-2. Και μετά απορείς και λες, μήπως τελικά παίζουμε εμείς με 10, μήπως είμαστε με 9. Και βλέπεις γίνεται το παιχνίδι 2-2 και πάει για 3-2. Δηλαδή άμα δεις την ώρα που μας κάνει η Newcastle το 2-2, έχουν μπει να φωνάζουμε, να ανέβουμε. Ο Αντώνης μας είπε λίγο να ανέβουμε, δεν έχουμε το μικρόφωνο σήμερα, το εξάρτημα κτλ. Λίγη υπομονή παιδιά αν δεν ακουγόμαστε καλά. Κάνουν το 2-2 λένε και μπαίνουν μέσα στην εστία και παίρνουν την μπάλα για να φύγουν για το 3-2. Και εδώ θυμάστε τι λέγαμε, ότι θα ξεφτυλιστούμε. Ότι για Λίβερπουλ αυτό είναι βαρύ. Και ξαφνικά με ένα παιδί 16 χρονών, το οποίο φυσικά δεν είναι τυχαία 16 χρονών σε ένα τέτοιο σύλλογο, παίρνει στο παιχνίδι από το πουθενά. Παίζουμε με την Arsenal. Εγώ τώρα προσωπικά αυτά τα 3 παιχνίδια δεν μπορώ να πω ότι είδα ποδόσφαιρο από την ομάδα. Όχι. Δεν ήμασταν και σαν και καλά άθλοι συνέχεια. Είδαμε και ωραίες στιγμές, αλλά ήταν και ίσως με την Bournemouth. Ναι, μπήκαμε. Ναι. Κάποια και εκεί πάλι γυρίσαμε και πήγαμε στο 2-2. Έτσι. Αυτό είναι. Μπήκαμε πολύ ωραίοι, πολύ εντυπωσιακοί, πολύ φορτζάτοι και μετά τη φάγαμε εξίσου εντυπωσιακά. Μπράβο, ναι, και είπαμε τι γίνεται τώρα, τι πρεμιέρα είναι αυτή. Ναι. Λοιπόν, και από την Bournemouth βέβαια, τουλάχιστον στο δικό μου σκεπτικό πάντα είναι ότι τουλάχιστον μέχρι τα τέλη του Σεπτέμβρη η ομάδα πρέπει να κερδίσει. Εύκολα, δύσκολα πρέπει να κερδίσει μέχρι να βρει το ρυθμό, μέχρι να κουμπώσουν οι νέοι παίκτες. Από εκεί και μετά δεν τη φοβάμαι. Είναι βαρύς σύλλογος η Λίβερπουλ για να επιστρέψει πλέον εκεί από εκεί μάλλον που την ανέλαβε ο Κλοπ. Είμαστε πλέον σε άλλα ιστορικά δεδομένα. Είμαστε σε άλλα ιστορικά δεδομένα. Βλέπεις το παιχνίδι με την Newcastle, δεν θέλω άλλο να το αναφέρω, και πάμε στο παιχνίδι με την Arsenal. Παίζουμε εσύ, να μην μονολογώ, για να πω και εγώ στο τέλος αυτό που είδα με την Arsenal. Γιατί αν ρωτήσεις 100 ανθρώπους σου πούνε 100 διαφορετικές γνώμες για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Και άλλες 100 θα σου πούνε οι οπαδοί της Arsenal που έτυχε να τους διαβάζουν στα φόρουμ. Για πες τι λέγανε οι οπαδοί της Arsenal. Βρίζαν τον Αρτέτα. Γιατί? Γιατί νομίζω ότι αυτό έχουν μάθει να κάνουν τον τελευταίο καιρό. Γενικά νομίζω ότι δεν τη φοβόμαστε και πολύ την Arsenal. Εσύ τη φοβάσαι την Arsenal? Ξέρω ότι δεν τη είναι φοβάσαι. Καλύτερη από πέρσι. Είναι καλύτερη από πέρσι, αλλά δεν είναι και η ομάδα που την βλέπεις και γυαλίζει. Προσπαθούν, βελτιώνονται, αλλά είναι ένα πράγμα το οποίο δεν σε γλυκαίνει, δεν σε εντυπωσιάζει και δεν σε φοβίζει ως αντίπαλο. Επειδή έχει ένα βάρος 22 ετών στην πλάτη της, το οποίο το έχουμε περάσει και εμείς σαν Λίβερπουλ. Βεβαίως. Τι σημαίνει να έχεις τόσα πολλά χρόνια να πάρεις πρωτάθλημα. Αυτό είναι μια πλάκα που σε πιέζει το στήθος συνέχεια. Κάθε παιχνίδι της δηλαδή είναι ένας τελικός. Εάν φτάσουμε στο σημείο να το διεκδικήσουμε που λένε στο νήμα, εκεί ίσως να της δημιουργήσει πρόβλημα. Αλλά νομίζω ότι σαν ομάδα είναι πάρα πολύ καλή, είναι βελτιωμένη με πέρσι. Παραμένει ένιγμα και για αυτούς φυσικά ο Γιόκερες, γιατί είχαν πρόβλημα στο center for, πήρανε center for. Θα δούμε. Ό,τι ισχύει για κάθε παίκτη που έρχεται στην Premier League ισχύει και για αυτόν. Νομίζω όμως ότι στο δικό μας το παιχνίδι, μιας και μιλάμε για την Arsenal τώρα, μας φοβήθηκαν παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Και όταν έχεις να περάσεις από ένα γήπεδο τόσα πολλά χρόνια όπως είναι η Arsenal, είναι λογικό ο προπονητής της να φοβάται. Και πάει στο Anfield, δεν πάει σε ένα γήπεδο της σειράς. Chelsea ή Arsenal, ο χειρότερος μας εχθρός για φέτος? Για φέτος η Arsenal. Ναι, η Arsenal λες. Γιατί είναι υπολογιστή και τη City και την Arsenal. Τον Guardiola εγώ δεν τον ξεγράφω. Όσο βρίσκεται ο Guardiola σε αυτή την ομάδα, αν και... Πίσω έχει αχλάδα την ουρά.
μου δείχνει ότι βιώνει την τελευταία χρονιά του Κλοπ κι αυτός. Σαν να έχει αδειάσει, σαν να έχει στερέψει από ιδέες, δεν ξέρω πώς το βλέπετε. Πάντως είχαμε εξέλιξη χθες, ότι συμβιβάστηκε η City με την Premier League, έτσι. Σε αυτό τι έγινε με αυτό? Έλα να μας πεις μερικά. Τι έγινε? Πού πας ρε Λένα, είπαμε να μορφύνουμε την εκπομπή. Τώρα να κάνω λίγο ένα break, να μην πάρω μια μπύρα. Πίνουμε και στον αέρα. Υποβαθμίστηκε το. Έλα τώρα μετά. Έκαμε μια άσχημη εκπομπή. Χθες λοιπόν έγραψαν ότι η City με την Premier League συμβιβάστηκαν στη διαφωνία που είχαν, ότι συμφωνούσαν ότι διαφωνούσαν, έτσι. Μάλιστα. Ότι ακριβώς η City έπαιρνε τον κανόνα της Arsenal για το πόσα μπορεί να ξοδέψει κλπ. Αυτό μιλάμε για τα 115 μπαν που είχαν. Νομίζω αυτό είναι πριν τα 115 μπαν. Ναι. Γιατί η City είχε κάνει μήνυση στην Premier League ναι, και σωστά, ακριβώς δεν εφαρμόζει, οπότε σε αυτό το κομμάτι συμβιβάστηκαν και υποχρεώθηκαν να μην γίνουν περαιτέρω αγωγές, ακριβώς. κάποια απόφαση για να πάρθει. Ακριβώς. Οπότε τώρα μάλλον πηγαίνουμε για τα 115 και τι θα αποφασίσουν. Έτσι. Κουραστική υπόθεση. Πολύ κουραστική και πολλά και κρύφτηκε. Ακριβώς. Και θα την κρύψουν, έτσι. νομίζω ακόμη. Έτσι. Θα την κρύψουν ακόμη. Και εγώ έτσι πιστεύω, γιατί είχα διαβάσει ένα άρθρο πάνω σε αυτό το κομμάτι που έλεγε ότι σε περίπτωση τελικά που η City τιμωρηθεί, γιατί θα τιμωρηθεί και αναδρομικά. Αρχίζουν μετά μηνύσεις για τηλεοπτικά. Αρχίζουν ρήτρες που είχαν υπογραφεί. Δηλαδή μπλέκει σε έναν οικονομικό κικαιώνα που είναι αυτό που του καίει στην πραγματικότητα, και νομίζω ότι κάπου θα το βάλουμε στο και με τη σύμφωνη γνώμη, εγώ πιστεύω ολονών. Γιατί το προϊόν πρέπει να το προστατεύσουμε. Ολονών. Λοιπόν, σας δίνω πάσα για το δεύτερο. Άρε Λόμπο, τι γκολάρα ήταν αυτή. Μια που φτάσαμε εδώ πέρα. Δεν μου έφερε σε μένα. Θέλεις και εσύ να σου Δεν μου έφερε. Όχι, τώρα θα κάτσεις. Έχω ακόμα. Να μιλήσουμε για τους Ούγγρους παίκτες γενικά, γιατί θα μιλήσουμε μετά. Θα μου ξεκινήσεις για Σομποσλάι, για τους Ούγγρους παίκτες. Ο Σομποσλάι είναι όμορφος, το ξέρουμε, εντάξει, πάμε παρακάτω. Εντάξει, ωραίος είναι, δεν βλέπουμε γι' αυτό πάνω. Εγώ νομίζω ότι βλέπουμε γενικά πέρα από αυτό το μάτς και αυτό το τρομερό γκολ, και στα τρία μάτς έδειξε μια άνεση και μια σοβαρότητα άλλου επίπεδου από ό,τι πέρσι. Εμένα μου είναι ένας αγαπημένος παίκτης. Και πέρσι ήταν εξαιρετικός. Έτσι, και εγώ νομίζω το ίδιο, αλλά δεν το νομίζουν όλοι αυτό. Γιατί ο καθένας έχει και τις αποτήσεις του και ξέρω ότι το καλό έχει. Αλλά γενικά για μένα, εγώ τον εκτιμώ σαν παίκτη. Δεν μπορεί να μην κάνει τα τρελά και τα παλαβά, αλλά να που κάνει και τα τρελά και τα παλαβά, αν θέλει. Γιατί εντάξει, μας βγήκε τα μάτια. Εδώ είναι το κοκαλάκι της νυχτερίδας που είπα για το Σλότ. Δηλαδή, βλέπαμε ένα παιχνίδι με την Arsenal τακτικής. Φοβάται ο Γιάννης στο θεριό. Κάποια στιγμή είδαμε λίγο την Arsenal να ανεβαίνει από τα πλάγια, γιατί και οι δύο ομάδες είχαν αυτοκαταστραφεί στον χώρο του κέντρου. Είχαν τα ατού, δηλαδή είχαν εξαϊλωθεί, μπορώ να πω, και των δύο ομάδων. Οπότε η Arsenal κάποια στιγμή πήγε από το πλάι. Εκεί λίγο άρχισα να ανησυχώ. Όλοι άρχισαμε να ανησυχούμε. Η ομάδα ανέβηκε λίγο μετά στο δεύτερο ημίχρονο. Άντε λίγο παραπάνω, άντε πού θα πάει, θα πατήσουμε λίγο περιοχή παραπάνω. Θα έρθει το γκολ και ξαφνικά κερδίζουμε ένα φάουλ, θα το περιγράψω. Είμαστε με το Βαγγέλη εκεί στη θέση μας στο ψυγείο δίπλα. Έρχεται ο Βαγγέλης, μου λέει: τι φάουλ είναι αυτό εκεί, μου λέει. Ούτε για απευθείας μπορεί να πάει, είναι μακριά, ούτε για σέντρα είναι να βγει, μου λέει. Τώρα και ποιος να το χτυπήσει. Και γυρνάω και του λέω: ξέρεις, λέω, ποιο είναι το παράλογο. Λέω: θυμάμαι όταν πήραμε το Φαντάικ από τη Celtic. Αυτές οι κουβέντες τώρα γίνονται, ξέρεις, με ταχύτητα. Πήραμε το Φαντάικ από τη Celtic και έβλεπα λέω στα βίντεο. Ο Φαντάικ χτυπούσε φάουλ από μακριά γιατί έχει δυνατά πόδια. Λέω: στη Λίβερπουλ δεν χτύπησε πόδια. Και βλέπω πάει ο Σομποσλάι, πάει ο Σαλάχ. Στην μπάλα γυρνάει ο Ευαγγέλης: άντε ρε Σαλάχ, κλειφίγια, πότε έβαλες φάουλ, ας πούμε, και τα λοιπά. Μας είχε εκνευρίσει κιόλας. Δεν μας είχε εκνευρίσει πολύ από το μάτι. Πάρα πολύ. Στις πρώτες τρεις αγωνιστικές είμαστε πάρα πολύ εκνευρισμένοι. Και νομίζω ειδικά στο μάτι. Στο μάτι με την Arsenal ήταν. Δεν τον αγαπάμε τον. Σάμπα, φυσικά τώρα. Δεν το συζητάμε. Μιλάμε. Ναι, εντάξει, ήταν όμως. Δεν το συζητάω γιατί ήταν. Ναι. Και ξαφνικά σηκώνει ο Ούγγρος στο πόδι και πάει ένα τροχιοδεικτικό βλήμα κανονικά. Δηλαδή, εγώ πρώτα απόρρισα, μετά πανηγύρισα. Λέω: το μπήκε. Στα πλάγια της εστίας. Ναι. Ο τερματοφύλακας της Arsenal. Δεν το πίστευα. Είδες που έφτασε το χέρι του στην εκτείναξη. Είδες που έφτασε το χέρι του. Δηλαδή λες:
Ήταν για να μπει. Λοιπόν, κοκαλάκι νυχτερίδας, κύριο Σλότ. Δεν θα τα βλέπουμε κάθε μέρα αυτά από τον αγαπημένο μας ογκροπαίχτη. Μα δεν το πήραμε και αυτό το πράγμα. Ακριβώς αυτό θέλω να πω. Όχι, γιατί και ο φίλαθλος, ο παδός, όπως σας πες τον, κουβαλάει διάφορα φαντασιακά στο κεφάλι του, γι' αυτό το λέω τώρα, ότι δεν χρειάζεται να κάνει πάντα αυτό. Όχι, αλλά νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς φέτος θα κάνει πάρα πολύ δουλειά, πιστεύω, όπως λέει. Κάνει γενικώς. Έδειξε τις πρώτες αγωνιστικές. Μην ξεχνάμε ότι το παιδί έπαιξε back. Ναι. Ενώ δεν είναι back. Ναι, και ένας λόγος που η Liverpool ίσως να ήταν κακή στο κέντρο σε αυτά τα παιχνίδια ήταν γιατί έλειπε από το κέντρο. Έδωσε βέβαια πάρα πολλά πράγματα στη θέση του back. Μια ξένη θέση για αυτόν. Ναι, φάνηκε του πάει όμως τελικά τέτοια θέση. Και νομίζω δεν θα φύγει για πολύ καιρό. Δεν θα φύγει από εκεί για πολύ καιρό. Ελήψη. Και ο Φρίμπουργκ να μπορέσει να το... Όχι, δεν νομίζω. Νομίζω ότι ήταν η λύση ανάγκης. Δεν νομίζω ότι ο Σλότ θα τον πάει στα back. Και αν ρωτάς τη γνώμη μου, δεν θέλω να συμβεί κάτι τέτοιο. Απ' την άλλη όμως αυτό που είπες ότι, και συμφωνώ μαζί σου, ότι δεν περιμένουμε κάθε Κυριακή να ξελασπώνεις όπως λέει τη Liverpool. Όχι, γιατί αυτό θα δείχνει ότι υπάρχει και πρόβλημα αλλού, έτσι. Έχεις απόλυτο. Αυτό ας κάνει ό,τι θέλει. Έχεις απόλυτο δίκιο. Απλά έχω προσέξει σε όλες τις μεγάλες ομάδες, σε οποιαδήποτε χώρα, όταν σου σκοράρουν τέτοιοι παίχτες, είναι σίγουρο ότι θα κατακτήσεις τίτλους. Αυτό συνέβαινε και με τη United του Ferguson. Η United του Ferguson, εκτός ότι είχε πάντα φορ που έγραφε, είχε πάρα πολλούς, αν θυμάσαι και εσύ, αν δεν τα θυμάσαι, πάρα πολλούς περιφερειακούς παίκτες που κάνανε γκολ. Ακόμα και όταν το μάτς κλείδωνε, έλεγες έχει πρόβλημα, ερχόταν ένα σου του Σκόλους, ερχόταν ένα γκολ του Κάρικ, ερχόταν μια κεφαλιά από το Βίντιτς. Δηλαδή, όσο περισσότερες λύσεις παίρνεις στον γκολ από παίκτες που δεν το περιμένεις, τόσο πιο κοντά στους τίτλους είσαι. Αυτή είναι η δική μου άποψη για τους Ούγγρους παίκτες που λέγαμε. Λοιπόν, ο Σομποσλάι με έχει εκθέσει ανεπανόρθωτα. το παραδέχομαι online. Λοιπόν, παίρνουμε το Σομποσλάι, διαβάζω διθυραμβικά σχόλια. Ο νέος Τζέραντ, εγώ όταν τα ακούω σε αυτά βγάζω. Ναι, εντάξει, ειδικά αυτό είναι πολύ βαρύ για να το πεις. Με το Στέρλινγκ, ο νέος Όουεν, δηλαδή ο νέος. Όλοι ψάχνουμε κάτι νέο από το παρελθόν. Όλοι. Κινηματογράφο, μουσική, ποδοσφαίρο. Όλοι ψάχνουμε κάτι νέο από το παρελθόν. Πολύ ωραία τάκα αυτή, θα την σημειώσω. Τώρα μου ήρθε, ήταν αυθόρμητη. Ναι, λοιπόν, σημείωσε. Λοιπόν, έρχονται και εδώ και τα παιδιά και πήραμε αυτό το παίχτη και εκεί ήταν φοβερός και να τα στατιστικά. Λόγω πάρε παιδιά. Ποιοι Ούγγροι παίχτες? Δεν υπάρχουν Ούγγροι ποδοσφαιριστές εδώ στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, οι μεγάλες μορφές του Ουγγρικού ποδοσφαιρού σταματάνε στο 1966 στον Μπούσκας. Και από εκεί και μετά έχουμε. Το 1966 σταμάτησε το ποδόσφαιρο. Και από εκεί και μετά έχουμε τον Κύραλη, αν το θυμάσαι, τον τερματοφύλακα με τη φόρμα, ο οποίος ο άνθρωπος γύρισε καμιά δεκαριά ομάδες και η μεγαλύτερη που πήγε ήταν η West Ham. Και τους έλεγε ότι ναι, μπορεί να υπάρχουν καλά γρανάζια Ούγγροι, αλλά όχι μεγάλοι παίχτες να σηκώσουν στις πλάτες τους ομάδα. Και αρχίζω και κάνω ένα δρόμο, λέω όσο θυμάμαι. Δηλαδή, τι να μου πούνε, τον Τέταρη που είχε έρθει στην Ελλάδα. Κανένας δεν θυμάμαι. Ο Τέταρη ήρθε από την Άιντραχτ Φραγκφούρτη στον Ολυμπιακό. Έτσι έπαιξε 2 χρόνια. Έμεινε στην ιστορία η υποδοχή, ας πούμε, που του κάνανε στον Πειραιά. Λοιπόν, και μάλλον και έπαιζε στη Χόβεντ. Είχε πάει από τη Χόβεντ Άιντραχτ μια χρονιά, ήρθε εδώ. Ο Εστερχάζη που είχε έρθει ΑΕΚ Παναθηναϊκό, ο οποίος και αυτός ήταν στη Χόβεντ. Δηλαδή δεν υπάρχουν μορφές. Δηλαδή αυτή τη στιγμή θα βγεις και κάνεις ένα γκάλωπ σε πιο παλιούς ή σε πιο διαβασμένους, ας πούμε, ότι πείτε μου 5, όχι 5, πολλούς έβαλα, 3 μεγάλους Ούγγρους παίκτες, αλλά θα μου βγάλετε από μέσα τον Μπούσκας και τους 2 που ήρθαν στην Ελλάδα, άμα θα σου απαντήσει ένας, εγώ θα παραιτηθώ από μέλος του συνδέσμου. Αν βρεθούν στους 5, ένας αφαιρώντας αυτούς τους 3 παίκτες. Αλλά ο Σλόμπο δείχνει ότι μπορεί να γίνει ο μεγαλύτερος Ούγγρος ποδοσφαιριστής της νεότερης ιστορίας τους. Μοντέρνος ποδοσφαιριστής και τον ευνοεί ότι είναι σε πολύ μεγάλες ομάδες στην Αγγλία. Βεβαίως. Είναι ξεκάθαρα στο χέρι. Και έχει και τις ευκαιρίες του, έτσι. Είναι σε ένα σημείο που έχει τις ευκαιρίες του. Αυτή τη στιγμή είναι, νομίζω ότι είναι από τους παίκτες που έχουν καπαρωμένη τη φανέλα. Ναι. Είναι καθαρά στο χέρι. Το momentum είναι υπέρ του.
Έτσι. Είναι καθαρά στο χέρι του αυτός ο άνθρωπος να γίνει ο αθλητικός εθνικός ήρωας, ας πούμε, της χώρας τους. Και σε εμάς ένας παίκτης που θα λέμε ότι όταν θα πούμε Ουγγαρία θα θυμόμαστε το Σομποσλάι. Αυτά για τον Ούγκρο, από μένα. Θέλουμε να πούμε τίποτα ακόμα για τους αγώνες που είδαμε ή μήπως να πάμε ρωτήσω στο τι θα πούμε? Ο Αντώνης κάτι να ρωτήσει. Και τα παιδιά, έτσι, πάντα έχουμε κίνημα. Την κολάρα του Σομποσλάι με φάουλ από εκεί. Είχαμε παλιότερα έναν παίκτη που βαρούσε τα σούτ, αλλά δεν θυμάμαι πώς λέγεται, ούτε καν δηλαδή. Μην πεις το Κουτίνιο. Ορίστε. Το Κουτίνιο θα μου πεις. Όχι, ναι. Κουτίνιο μπορεί να ήταν, αλλά κάτι ενδιάμεσα θυμάμαι, το οποίο το έχουμε ξεχάσει έτσι τελείως. Ας πρόσεχε. Τον έπιασε ο Κλόπ από το χεράκι και του είπε θα γίνεις άγαλμα. Ακριβώς. Αλλά αυτό γίνεται με τους Λατίνους, Αντώνη, όπα σε φωνάξει η Μπαρτσελώνα, άμα σε φωνάξει η Ρεάλ. Πώς πάνε στην Παναγιατιστίνου με τα γόνατα, έτσι πάνε και αυτοί σε αυτές τις ομάδες. Εμένα ήταν λίγο πιο καρφί αυτό που είπα, γιατί έρχομαι στο πιο πρόσφατο παρελθόν, που είχαμε κάποιον που βαρούσε τα φάουλ. Τον Άρνολντ. Εγώ τον Άρνολντ κατάλαβα τι λέει. Αλλά τον ξεχάσαμε εντελώς. Πια. Ναι, το ξεχάσαμε εντελώς. Και έτσι πρέπει να γίνεται. Είχε 2 στα 47. Ναι, τα στατιστικά του, αυτό που λέει ο Δημήτρης είναι αλήθεια. Τα στατιστικά του από τα ελεύθερα χτυπήματα δεν ήταν και τόσο. Για να τον αναγα... Απλά δεν είχαμε άλλο να τα χτυπάει. Αυτό γινόταν. Λοιπόν, ο Άρνολντ έφυγε. Στη Λίβερπουλ έχει αποδειχθεί πλην του Ρας ότι όποιος φεύγει τον τρώει μαρμάγκα. Κανονικότατα. Πρόβλημα του. Δεν ασχολούμαστε με αυτούς που είναι όπως λέμε και το μοτό του συνδέσμου. Δεν ασχολούμαστε με αυτούς που δεν έρχονται, παρά μόνο με αυτούς που υπάρχουν. Να πούμε και για αυτόν που ήρθε. Ποιον θες? Εγώ έβαλα στον τίτλο, όχι πριν πούμε για τον άλλον Αλεξάνδρ που θα θυμόμαστε νομίζω, έγραψα ότι πρέπει να μιλήσουμε για το καλωσόρισμα της Premier League στον Βίρτς, όπως το έθεσε και ο Σλότ. Γιατί ο Βίρτς στον τελευταίο αγώνα βγήκε κατάκοπος, χτυπημένος, εντάξει, και είπε ότι ακριβώς είπε ότι αυτό δεν το έχω ξαναζήσει. Και απλώς ο Σλότ του είπε ήταν το καλωσόρισμα στην Premier. Αλλά λίγο να μιλήσουμε και για τον Βίρτς, έστω αυτά τα 3 παιχνίδια. Όπως και η ηχητική, έτσι. Να μιλήσουμε. Ναι, τον αφήσαμε, δεν τον αναφέραμε, ο άνθρωπος έχει 3 στα 4. Ή μάλλον 4 στα 5, αν βάλουμε και την Crystal Palace. Θα βάλουμε και την μπάλα μέσα. Για το Βέρτις τον περιμένω. Έχει πάνω του το βάρος των πολλών χρημάτων. Είναι αυτό που είχα πει κάποτε για το συζητούσαμε, έτσι, για το Μαγκουάιρ. Τώρα κάνω έναν παραλληλισμό, ο οποίος μπορεί να φαίνεται αστείο σε κάποιους, αλλά εγώ φυσικά και δεν τον θεωρώ το χειρότερο παίκτη που τα έχουν φορτώσει όλα, ας πούμε, κτλ. Απλά αυτό το παιδί είχε ένα βάρος πάνω του των 100 εκατομμυρίων που τον πήραν μετά το Φαντάκ σαν απάντηση το μεγάλο αμυντικό κτλ. Εάν τον παίρναν αυτό το ποδοσφαιριστή 40 εκατομμύρια, δεν θα μιλούσαν με αυτό. Δεν θα μιλούσαν. Και μάλιστα είναι το καλύτερο στους παίκτες και ο πιο μαχητικός. Ο Βίρτς δεν έχει, ρε Αντώνη, τώρα πιστεύει σε ένα παιδί 22-23 χρονών το βάρος αυτής της μεταγραφής, αυτών των χρημάτων. Και έχει αποδείξει ότι μπορεί και να βάζει γκολ και να δίνει γκολ. Τουλάχιστον το πήραμε, στην Bundesliga, έτσι. Ναι. Οπότε αυτά πρέπει να το καλλιεργήσει. Είναι αυτό που έλεγες, θέλει το χρόνο του να μπει λίγο στο πνεύμα του αγγλικού πρωταθλήματος, αυτής της ομάδας. Θέλει λίγο το χρόνο του, δεν γίνεται. Ο Φαμπίνιο είχε παίξει τα Χριστούγεννα όταν τον πήραμε. Θυμάστε τις πρώτες εμφανίσεις του Φαμπίνιο? Και καχεκτικός έτσι και αδύνατος και αυτά. Ο Ρόμπερτσον, εντάξει, ο Ρόμπερτσον ήταν στη Χάλ, είναι Σκοτσέζος. Δεν το λες και τελικά το. Νομίζω ότι πρόβλημα είχαν οι υπόλοιποι να συνονοηθούν μαζί του. Αλλά για τον Βίρτς πρέπει να κάνουμε υπομονή. Και εγώ έτσι νομίζω. Πρέπει να κάνουμε υπομονή. Ο άλλος είναι πολύ μικρός, έχει την τρέλα του σχεδόν εφήβου. Μπήκε μέσα, σάρωσε. Για τον Εκητική μιλάω. Ναι, κατάλαβα. Μαγικός, γλυκύτατος, υπέροχος. Εγώ πιστεύω ότι θα συνεχίσει να μας εντυπωσιάζει. Και πάλι όπως λέγαμε για το Σλόβο, δεν χρειάζεται και να το κάνει και συνέχεια, αλλά θα το κάνει. Αυτός τώρα είναι, νομίζω, ντοπαρισμένος εντός εισαγωγικών. Έχει την αδρεναλίνη. Είναι στη Λίβερπουλ. Και του βγαίνει κιόλας. Και έτσι πρέπει να είναι. Επειδή είσαι και της Γαλλικής, πώς είναι ακριβώς το όνομά του? Εκητική, δεν ξέρω. Έχουμε ακούσει διάφορα. Έτσι το αντιλαμβάνομαι. Κοίταξε, μέχρι σήμερα δεν έχει λυθεί το όνομα του Κάιτ. Κάιτ, Κόιτ, εσύ στον Εκητικέ. Έμεινες.
Λοιπόν, πάμε και στον άλλον Αλεξάνδερ. Πάμε στον άλλον Αλεξάνδερ. Πες μου εσύ την άποψή σου, γιατί έχω για τον κύριο. Πες. Όχι, νομίζω. Όχι, εσύ. Εγώ γενικά είμαι επιφυλακτική πάντα στις μεταγραφές που έχουν πάρα πολύ παρασκήνιο. Καλά ο Ντόρος, καλά τα χρήματα, αλλά το πολύ... Και ο Φαντάικ είχε παρασκήνιο. Ναι, και εντάξει. Και λεφτά. Ναι, λεφτά. Και λεφτά και παρασκήνιο. Ναι. Και 6 μήνες μετά. Δεν ξέρω. Οκ, έχω αυτή την επιφύλαξη. Δεν σημαίνει ότι έχω πάντα δίκιο που έχω επιφυλάξει. Κανένας μας δεν έχει δίκιο για αυτό που πιστεύουμε. Αλλά πάντως γενικά, άσχετα με το πώς θα μας βγει, πιστεύω ότι όλο αυτό το σκηνικό και αυτόν δεν θα τον βοηθήσει μέσα στο γήπεδο στις πρώτες αγωνιστικές. Ναι, όλο αυτό το έφυγε, ήρθε, έκανε, έρανε και όλα όσα περιμένουν και το ξέρει οι φίλαθλοι, οι οπαδοί από αυτόν. Εσύ τι λες? Γενικά, εγώ τι λέω. Εγώ μίλησα και με Newcastle σήμερα πάντως για να έχω... Τι λένε σε εκείνο το ιδιαίτερο γαλατικό χωριό εκεί πέρα πάνω. Τι λένε, ναι. Βασικά με τι μίλησα? Γραπτός μίλησα με φίλον Newcastle. Από το Νεοκαστρινό, ναι. Ακριβώς. Εντάξει, καλά, αυτοί στάζουν χολή τώρα για τον τύπο. Ναι, λογικό είναι, φυσικά. Και εμείς το ίδιο θα κάναμε. Αλλά η άποψη ότι, να και που βεβαίως και ο ίδιος είπε ότι ποιος ξέρει και τι παίζει μέσα στα κλαμπ και τι συνεννοήσεις από κάτω υπάρχουν και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων. Εγώ για τον κύριο Ίζακ εύχομαι να μας βγει αγωνιστικά, ποδοσφαιρικά, τόσο κολόπεδο όσο έδειξε ότι είναι. Ναι, στην πραγματικότητα αυτό είπε και αυτός είναι μεγάλο κολόπεδο, αλλά μια που το λες έτσι. Και μπορεί κάποιοι τώρα να λένε «Μα πώς μιλάει για παίχτη της ομάδας μας», έτσι. Να θυμηθούμε τις περιπτώσεις Σουάρες, τις περιπτώσεις Κουτίνιο, τις περιπτώσεις γενικότερα Αλεξάνδερ τώρα, ίσως και Κονατέ. Δηλαδή, 2 μέτρα, 2 σταθμά. Ναι. Έτσι. Εγώ εύχομαι αυτό το παιδί να είναι τόσο κολόπεδο αγωνιστικά μέσα στο γήπεδο. Να απαντήσει δηλαδή στα εκατομμύρια με γκολ. Δεν έχω άποψη, τον είδαμε το παίχτη στη Newcastle, έτσι, είναι θωρηκτό. Εξαιρετικός ποδοσφαιριστής. Άλλο Newcastle, άλλο Liverpool. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή, εγώ τον βλέπω αυτή τη στιγμή σαν να μην υπήρχε, σαν να μην τον έχω ξαναδεί. Γενικά, είναι τελείως διαφορετικό τα μεγέθη. Άλλο Newcastle, άλλο Liverpool. Ένα άλλο πράγμα που με τρομάζει με τις μεταγραφές, οι εσωτερικές μεταγραφές στο νησί μέσα, έτσι και αλλιώς μου προκαλούν μια ανασφάλεια από τη μία αγγλική ομάδα στην άλλη και όχι από κάπου αλλού. Πάντα μου δημιουργούν ένα άγχος. Γιατί? Αυτό θέλω λίγο να μου το αιτιολογήσεις. Εγώ έχω πει ότι είναι υπερτιμημένες όλες οι μεταγραφές που γίνονται μέσα στο νησί. Όλες οι μεταγραφές. Ένα μπακ πας να πάρεις από την Τζάμπιο, συζητάνε 25 εκατομμύρια. Συμφωνώ. Και είδαμε πολλούς να κατεδαφίζονται γιατί ακριβώς κουβαλάνε. Εγώ θυμάμαι τον Γκρίλης, ας πούμε, που πήγε στη City και όλοι, που ήταν καταπληκτικός στη Βίλα. Αλλά ήταν καταπληκτικό στη Βίλα. Μετά πήγε στην City, τι να κάνει ο άνθρωπος? Τον βρήκε το χώρο, τον πήρε 1,5 χρόνο μέχρι να βρει. Βρήκε και ένα ρόστερ εκεί. Πάντως ο ίδιος για να βρει. Με 3 παίκτες σε κάθε θέση. Ακριβώς. Ο ίδιος για να βρει που είναι και που δεν είναι, τον πήρε. Νομίζω 1,5 χρόνο. Ξέρεις τι εντύπωση μου δίνει, μιας και ανέφερες τον Γκρίλης? Δεν τον νοιάζε. Μου δίνει την εντύπωση του Άγγλου. Ονόμησα, το όνομά μου είναι φτασμένο. Είμαι νέος, παίζω μπάλα, βγάζω γούστα. Αυτή την εντύπωση μου δίνει εμένα αυτός ο παίκτης. Έτσι. Μπήρα να έχω, σε πάρτι να βρίσκομαι. Κοίταξε, και το φυσικό αυτό είναι, αλλά τέλος πάντων. Θέλω να πω, όμως πάντα υπάρχει λίγο ένας φόβος. Βέβαια τώρα ο Άιζακ είναι άλλη περίπτωση, έτσι. Δεν ξέρουμε καν την περίπτωση είναι στη Liverpool. Ναι. Αλλά νομίζω ότι όλο αυτό με τις προσδοκίες είναι ακόμη πιο παράξενο όταν έρχεται από μια άλλη του νησιού ομάδα. Αυτό θέλω να πω. Πάντως παρόλα αυτά. Φώναζε λίγο, είσαι λίγο μακριά. Παρόλα αυτά, με
μεταγραφές εντός νησιού περιορίζουν πάρα πολύ το ρίσκο προσαρμογής. Σωστό. Δηλαδή, το ρίσκο προσαρμογής που έχει ο Βίρτς και λόγω θέσης ως πιο τελικάτος και πιο τεχνικός παίκτης θα πάρει καιρό να πάρει το βάφτισμα και την κουτουλιά της Αγγλίας σε σχέση με της Γερμανίας. Αυτός ο οποίος έρχεται από την Newcastle, από τη Βίλα, από την Tottenham, από αυτά, το ξέρει το παιχνίδι. Το ξέρει τι θα αντιμετωπίσει το πρωτάθλημα αυτό. Ναι, συμφωνώ μαζί σου αυτό. Και κάποιοι, παράδειγμα, γελούσαμε όταν είχε ανακοινώσει ο Μέση ότι θα φύγει από την Μπαρσελόνα και κουβόταν για τη City στα 35 του, 36 πόσο ήτανε, και γελούσαμε στα πατώματα που λέμε ότι θα έρθει τώρα ο Μέση σε αυτή την ηλικία, μαθημένος από εκεί, να έρθει να παίξει. Σε κάθε ακούμπημα πάρε φάουλ, σε κάθε ακούμπημα πάρε φάουλ. Μια χειμωνιάτικη βραδιά στο στόχο. Πάει στο Newcastle Τετάρτη βράδυ Νοέμβριο. Το Σόουκρος, τον αμυντικό. Πάντως έχει πολύ ζουμί κοίταξε, ήταν η μεταγραφή του καλοκαιριού πανευρωπαϊκά. Όχι σας τον δίνουμε, όχι δεν σας τον δίνουμε, όχι δεν πάω στις προπονήσεις, όχι δεν κάνω. Αντιεπαγγελματική συμπεριφορά του. Τέρμα. Έτσι, δηλαδή, εγώ δεν έχω καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει και για ποιο λόγο υπάρχουν αυτά τα συμβόλαια και αυτές οι διεκδικήσεις. Εντάξει, στη συγκεκριμένη περίπτωση βγαίνουμε οι κερδισμένοι, σε εισαγωγικά, εμείς. Βέβαια έχουμε υπάρξει και χαμένοι από αυτό το σύστημα. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Υπάρχει ένας ποδοσφαιριστής, υπάρχει μια ρήτρα. Άμα μια ομάδα την πληρώσει τη ρήτρα, δεν πρέπει να φύγει. Εσύ που είσαι και των οικονομικών. Έτσι δεν είναι. Μετά δηλαδή τι αρχίζει και γίνεται δηλαδή. Όχι, τελικά δεν σε δίνω, έχει συμβόλαιο, μα έχω σπάσει τη ρήτρα. Δηλαδή, τέλος πάντων, είναι τόσο υπερτιμημένη η κατάσταση πλέον στο ποδόσφαιρο. Ξεκάθαρα είναι προϊόν. Ξεκάθαρα. Μπορεί να ακούγονται τα νούμερα προκλητικά, αλλά να σου πω και κάτι, και για μένα δεν είναι. Και να σου πω γιατί δεν είναι. Γιατί τα φέρνουν τα λεφτά. Προκλητικό είναι να πεις ότι έχει δαπανίσει. Προκλητική είναι η Real και η Barcelona. Και η City. Και η City, αλλά θα σου πω, τη City το κομμάτι με τα μπαν έχει να κάνει με τον κανονισμό. Ο οποίος κανονισμός αυτή τη στιγμή, άμα μου πεις ότι το γνωρίζεις στο 100%, όχι μόνο εσύ, γενικά με όσους έχουμε μιλήσει σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή είναι ένας λίγο έολος κανονισμός, λίγο μεταφράζεται και κατά το δοκούν. Αλλά το να ξοδεύω και να μην χρωστάω, και οι υπάλληλοι μου, γιατί οι παίκτες υπάλληλοι στις εταιρείες είναι στην πραγματικότητα, μου αποδίδουν αυτά τα χρήματα, έχω τα δίνω, δεν χρωστάω. Το να χρωστάς και να κάνεις αυτές τις δαπάνες είναι η πρόκληση. 750 Μπαρτσελώνα, Ρεάλ άλλα τόσα, πάρ' το γήπεδο, δíme της Μαδρίτης, φέρει μου το... Αυτά είναι που δημιουργούν. Λοιπόν, θα κάνουμε διαλυματάκι. Όχι, εγώ λέω να το κλείσουμε. Ναι. Απλώς να μιλήσει, κάποιος να διαβάσει εδώ, ο Θεόφιλος κάνει μια παρέμβαση. Ναι. Εγώ θέλω και ένα σχόλιο πριν κλείσουμε για το μάτς της Κυριακής. Νομίζω να μην αφήσουμε τον κόσμο να... Δεν θες να το δούμε πρώτα. Κάνουμε σχόλιο χωρίς το μάτς. Θα το κάνεις εσύ, αφού το θέλεις. Λοιπόν, να διαβάσω λίγο για το Θεόφιλο. Να το διαβάσεις. Λοιπόν, τι λέει. Η Arsenal ενισχύθηκε πολύ, αλλά τώρα είναι θέμα προπονητή αν έπιασε τα βάνη ή αν μπορεί να κάνει το step up. Συμφωνώ. Δεν δείχνει ο Αρτέτα να μπορεί να κάνει το step up. Θα δούμε. Παίζει ένα συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού, ψάχνοντας τιμένας, έντρες κτλ. Έτσι δεν πάει μακριά μια ομάδα που θέλει να κάνει πρωταθλητισμό. Έχει point ο Θεόφιλος. Και σίγουρα λέει αισθάνεται πίεση, ειδικά όταν πέρσι έχει πάρει όλο το Λονδίνο μια κούπα και ο Αρτέτα μένει άτιτλος. Και έχει ξοδέψει πάρα πολλά συγκριτικά με άλλους προπονητές στο παρελθόν. Είναι σωστή η άποψη. Θεόφιλος Πολατίδης. Πασχαλάκης των φτωχών κάθε φορά, γιατί έχουμε κι άλλο Πολατίδη. Για να μην τους μπερδεύουμε. Και κάτι ο Κονίνης λέει, λοιπόν, μάλλον για τη Manchester United. Μέχρι και κάποιος Φλέτσερ και Σιλβέστρε βάζουν γκολ όταν έπρεπε. Για μας λέει. Για μας λέει. Ναι. Έχουμε δεχθεί γκολ. Έχει δίκιο, ναι, ο Αντώνης. Ο Κονίνης, αυτό που αναφέραμε πιο πριν, ότι παίρνεις βαθμούς ουσιαστικά από παίκτες που δεν το περιμένεις. Για τον Θεόφιλο. Μακάρι να απολύσουν τον Αρτέτα. Εγώ σαν οπαδός της Λίβερπουλ θέλω να φύγει ο Αρτέτα. Βλέπετε εσείς πουθενά προπονητές στην Ευρώπη? Βλέπετε προπονητές στην Ευρώπη? Δηλαδή αν αύριο το πρωί απολύσει τον Αρτέτα η Arsenal, είναι αισιόδοξη η κατάσταση? Ο Ζουνίδης είναι ελεύθερος. Και πρόλαβε και έκλεισε και ο Χιμένεθ.
Να τον στέλναμε εκεί. Εγώ είχα και τα κονέ, μπορούσα να τον στείλω στην Arsenal. Δηλαδή βλέπετε να υπάρχουν προπονητές. Μακάρι δηλαδή αυτός ο άνθρωπος στο πρώτο που θα σκοντάψει να τον διώξουν. Και άμα φύγει και ο Γκουαρδιόλα, μετά θα ερχόμαστε να βλέπουμε παλιά μάτς, γιατί τα νεότερα δεν θα έχουν ενδιαφέρον. Πιστεύω θα πάμε τρένο. Εγώ πάνω σε αυτό το πέρα το πράγμα, να πω αυτό που μου βγάζει εμένα ο Αρτέτα, το οποίο εν μέρει συμφωνώ με αυτά που λέει ο Θεόφιλος. Ο Αρτέτα βγάζει φέτος μία απόγνωση. Έλα ρε παιδιά, τρίτη αγωνιστική του. Ξέρει ότι δεν είναι... Ναι, συνέχισε, εντάξει, ναι. Είναι γενικότερα ακόμα και η κίνηση του σώματός του και το βλέμμα του. Έχει άγχος, φαίνεται. Ξέρει ότι έχει φτάσει στο όριο. Ναι. Ότι δεν θα το περιμένω. Πρέπει οπωσδήποτε να πάρει κάτι. Όχι κάτι, το πρωτάθλημα θέλει. Κάτι μεγάλο. Ναι. Εντάξει, δεν τολμώ τώρα να συνδυάσω τη λέξη Champions League με Arsenal, αλλά έστω. Ναι. Αυτό το δείχνει ακόμα και ο φοβικός τρόπος που κατέβηκε την προηγούμενη ομάδα σε εμάς. Κατέβηκε με την πιο δυνατή ομάδα τα τελευταία 20 χρόνια που είχε Arsenal, ομάδα που θεωρητικά έχει πολύ ψηλούς στόχους, και κατέβηκε με μοναδικό γνώμονα να καταστρέψει παιχνίδι. Και να πάει να το πάρει στην κόντρα. Ούτε καν να το πάρει στην κόντρα. Να καταστρέψει. Εσύ θεωρείς δηλαδή ότι ο Αρτέτα έκανε κακό κατέβασμα μες στο Anfield? Ναι. Και εσύ? Τέρμα φοβικό. Τρίτη αγωνιστική, Αύγουστο. Τέρμα φοβικό κατέβασμα έκανε. Να μην χάσω. Εμείς δηλαδή τι κάναμε που παίζαμε στο Anfield? Κοίταξε, και είμαστε οι πρωταθλητές και έχουμε την Arsenal. Εγώ την άποψη για την ομάδα, ότι φέτος δεν προσδοκώ σε κάτι πολύ μεγάλο, με τη λογική ότι γίνανε πάρα πολλές αλλαγές σε πολύ κέρυες θέσεις. Δεν είναι το ποιον θα πάρεις, είναι το πώς θα τους καταφέρεις όλους αυτούς να τους κάνεις ένα σύνολο. Το οποίο παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Φυσικά. Η Arsenal δεν είχε τόσο μεγάλες αλλαγές στο ρόστερ της. Είχε μια πολύ καλή ομάδα που έκανε πολύ καλές προσθήκες. Καλές έκανε. Ναι. Οπότε ως θέμα ομοιογένειας ήταν πιο πάνω από εμάς. Και όταν ξεκίνησε... κατέβηκε φοβικά. Ναι. Όταν ξεκίνησε το πρωτάθλημα, επειδή εγώ πάντα χωρίς να παίζω στοίχημα, στοιχηματάκιας δεν είμαι. Ναι, πες, θα σου πω. Γιατί έχει συνέχεια. Επειδή παρακολουθώ πάρα πολύ τα podcast που κάνουν οι Βρετανοί οπαδοί των ομάδων στο YouTube και ειδικά της Arsenal και της United. Μ' αρέσει έτσι, διασκεδάζω το τελευταίο. Τις United πρέπει να προβάλλονται σε prime time zone. Και έχει φάει, τρώει εδώ και μια εβδομάδα 10 μέρες τρελό κράξιμο από τους δικούς του τους οργανωμένους για τον τρόπο που κατέβηκε. Και σου λέω εγώ, σαν οπαδός της Liverpool, μακάρι αύριο το πρωί να διώξουν τον Αρτέτα. Μακάρι αύριο το πρωί η Arsenal να διώξει τον Αρτέτα. Και επειδή συνήθως η πίεση του αποτελέσματος και το άγχος του πρέπει σε οδηγεί πολλές φορές να κάνεις λάθη. Ναι. Αλλά και η μεγάλη ομάδα είναι μαθημένη με το πρέπει. Και τον Αρτέτα δεν τον έχω για τόσο ψύχρεμο να το διαχειριστεί όλο αυτό το πράγμα. Είναι και το τι έχει ξοδέψει φέτος. Παιδιά, τα λεφτά αφήστε τα. Όλες οι ομάδες ξοδεύουν. Όλες οι ομάδες ξοδεύουν. Τώρα τι να πούμε για την Brighton που πήρε 2 Έλληνες παίχτες με αυτά τα λεφτά. Η Αγγλία μην βάζετε το θέμα χρημάτων μέσα στην Αγγλία. Γιατί και πουλάνε ακριβά αλλά και αγοράζουν αγγλικά, γιατί ξέρουν ότι υπάρχουν λεφτά εκεί πέρα. Είναι λογικό. Δηλαδή το οικονομικό εγώ δεν το βάζω μέσα. Με εξαίρεση τη City που ήταν εξωπραγματικό, ας πούμε. Δηλαδή ήρθε και τίναξε την μπάνκα πραγματικά, ας πούμε, στον αέρα. Αλλά εγώ βλέπω πρώτα την Arsenal, ας πούμε, σαν ανταγωνίστρια ομάδα για το πρωτάθλημα. Στην ουσία όλοι αυτό βλέπουμε. Έτσι. Για το slot που λέγαμε πριν, ας πούμε, το συγκρίνουμε με τον Αρτέτα. Πήρε ένα πρωτάθλημα με ένα ρόστερ που δεν το περίμενε κανένας. Η μαγιά του slot, Αντώνη μου, ξέρεις ποια ήτανε? Πήρα το πρωτάθλημα, αλλά δεν κάνετε. Ναι, το πρωτάθλημα το πήρα, αλλά δεν κάνετε. Χρειάζεται το ρόστερ μου αλλαγή. Ενώ ο Κλόπ αν έπαιρνε πρωτάθλημα με αυτή την ομάδα, τι θα έκανε? Γιατί ήταν φανταροπατέρας ήταν ο Κλόπ. Φανταροπατέρας ήταν. Τα παιδιά μου, ναι, αυτή ήταν η μαγιά του ψυχρού Ολλανδού. Μου πεις κι άλλος Γερμανός είναι, αλλά Μεσόγειος μας είχε βγει. Λοιπόν, αυτή ήταν ωραία, ευχαριστώ, το πήραμε, δεν κάνετε. Δεν μπορώ εγώ να συνεχίσω με αυτό μου βγάλε εμένα σλότ.
πάω να πάρω Guinness. Όχι, να το κλείσουμε λίγο. Να το κλείσουμε. Εντάξει, να το κλείσουμε. Τώρα θα κλείσουμε. Καλύψαμε τα θέματα. Ένα σχόλιο για την Κυριακή. Ένα σχόλιο για την Κυριακή. Εσύ, τι. Εντάξει. Premier League είναι, πάντα υπάρχει αγωνία. Αλλά εντάξει, δεν είναι και να τρομοκρατηθούμε κιόλας με την Burnley. Στις 4 το μάτς. Κυριακή 4 η ώρα, Βερίας 4, τα έχουμε πει αυτά τα πράγματα. Βεβαίως, δεν εννοείται ο παδός της Liverpool για μένα στη Θεσσαλονίκη που είχε αρρώστια με την ομάδα να κάθεται στον καναπέ του να βλέπει τα παιχνίδια μόνος. Είναι πάρα πολύ κρίμα, έχω δει τόσα παιχνίδια μόνος στον καναπέ, όχι πρέπει να έρθεις εδώ για να το δεις. Πες μου σε παρακαλώ πολύ. Ναι, για πες. Λοιπόν, θέλω τη ματιά σου, ερχόμενη σε ένα σύνδεσμο, με τόσο πολύ ωραία αγόρια και πολλά έτσι μαζεμένα εδώ, έτσι, περιβόλια ανδρών ας πούμε. Και υπέροχα κορίτσια όμως. Έτσι όλων των ηλικιών. Λοιπόν, πες μου την εντύπωσή σου. Έρχεσαι, μπαίνεις, βλέπεις κόσμο αρκετό. Εγώ καταρχάς να πω ότι είπα ότι και να μην είχε Liverpool, μ' άρεσε τόσο πολύ το μπαρ εδώ πέρα και να μην έβλεπα μάτς, θα ερχόμουν να πιω μια μπύρα πάρα πολύ ευχάριστα. Είμαστε το πιο κοντό μπαρ στην ιστορία επίσης, όλης της Ευρώπης. Παρόλο που ήρθα μόνη μου, γιατί είναι λίγο περίεργο να πας να δεις ένα μάτς μόνη σου σε ένα sports καφέ, ξέρω εγώ. Συνήθως καλά πήγαιναν τα πράγματα, αλλά τέλος πάντων μια λίγο περίεργα θα το νιώσεις. Με τη μία αισθάνεσαι άνετα και οικογενειακά, κατευθείαν αυτό, οικογενειακά. Όχι καθόλου. Καθόλου. Το πρώτο είναι ότι δεν σε δίνει κανένα σημασία στην αρχή γιατί όλοι βλέπει το μάτς, το οποίο είναι υγιές και έτσι πρέπει να γίνεται. Και το δεύτερο είναι ότι μόλις θα μπει το γκολ, θα γίνει φάση, όλοι σου συμπεριφέρονται θα ρίξει και είσαστε μαζί από το δημοτικό. Οπότε αυτό είναι καταπληκτικό. Ποιος σου την κόλλησε την αρρώστια της Liverpool? Λοιπόν, εγώ τη Liverpool τη διάλεξα τη δεκαετία του 90 που μεσουρανούσε βεβαίως η United. Ναι, γιατί μου την έσπαγε η United, γιατί μου αρέσουν πάντα οι losers και αυτοί που προσπαθούν και δεν τα καταφέρουν. Losers μας είπες. Ήμασταν losers τότε, τι να κάνουμε. Το 90 είχαμε προβλήματα και οι άλλοι έρχονται και σαρώνανε να πούμε. Μ' άρεσε πάρα πολύ ο Τζέραρντ, μ' άρεσε πάρα πολύ εκείνη η ομάδα να τη βλέπω, ας πούμε, για τον Νότο, τώρα μιλάμε με αλλά δηλαδή εσύ μιλάς ουσιαστικά για τέλη 90, για μου λες Τζέραρντ, δηλαδή δεν ήσουν του Μακμάναμαν, του Ρέντναπ, του Φάουλερ, του Όουεν, του καταπληκτικού Τζέιμς πίσω από τα δοκάρια. Δεν τους ήθελα τους άλλους τέλος πάντων. Και μετά αυτό το πράγμα το καλλιέργησα χωρίς να το συνειδητοποιώ πολύ ότι έχω διαλέξει ομάδα τη Liverpool. Λίγο σε το τότε δεν βλέπαμε και τόσο εύκολα παντού τα μάτς όλα, έτσι. Συνδρομητική ήταν με το φιλμ. Μάλιστα τότε με καλούσαν σπίτι τους ένας πολύ καλός μου φίλος που ήταν Manchester United όλη η οικογένεια και πήγαινα εγώ και έκανα τη Liverpool γιατί είμαι και αντιδραστικό στοιχείο τέλος πάντων. Και έμεινε αυτό. Και μετά ήσουν αναστροφές μου. Είχες όμως αγάπη για το ποδόσφαιρο γενικότερα? Όχι, έπαιζα ποδόσφαιρο. Αυτά τα λέμε από την αρχή τώρα, Ελένα. Δεξίχα. Αυτά τα λέμε από την αρχή τώρα. Γιατί πήγαινα σε ένα παράξενο δημοτικό το οποίο είχε μόνο γήπεδο. Περιοχή θα μου πεις, για να βάλουμε τον κόσμο. Το νέο σχολείο, απέναντι από το στοιχειωμένο σπίτι. Από το στοιχειωμένο σπίτι, ναι. Μιλάμε για τεπό Θεσσαλονίκη. Ναι, μπράβο. Το οποίο τότε είχε μόνο γήπεδο ποδοσφαίρου, αλλά κανονικά και με εστία κτλ. Και για κάποιο λόγο παίζαμε και μεικτές ομάδες. Οπότε, δηλαδή πηγαίναμε κατά τις 8 παρά και μέχρι να μπούμε 8,5 ώρα στο... Ήσουν αγοροκόριτσο δηλαδή. Όλοι ήμασταν αγορικόριτσα. Τα θυμάμαι, αλλά άσε με να κάνω κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Είμαι ο παρουσιαστής. Ναι, ναι, ήμουν αγοροκόριτσα και παρέμεινα τέτοια. Είπες εσύ να με κάνεις πάσες ανάποδα πήρα. Δεν πειράζει τώρα στο τέλος. Και μετά έπαιζα. Αλλά όταν πήγα γυμνάσιο, αυτά σταμάτησαν. Και τι να κάνω για να καλύψω το κενό, γιατί τότε, γιατί να το πούμε και αυτό, έτσι, τότε δεν είχε ομάδες για να παίξουν τα κορίτσια μπάλα. Τώρα η ανεψιά μου παίζει μπάλα σε ομάδα κανονικά. Έχω μαθήτριες οι οποίες παίζουν μπάλα κανονικά. Θες τους σούτερς, θες το... Βέβαια, το γυναικείο ποδόσφαιρο πλέον έχει μπει στην καθημερινότητα, προχωράει, υπάρχουν πρωταθλήματα. Βεβαίως. Εγώ παρακολούθησα λίγο και το Μουντιάλ τους.
Βεβαίως. Που παίχτηκε. Όχι το Euro. Το Euro Euro στην Ελβετία. Το παρακολούθησα λίγο. Εντάξει. Τα τελευταία μάτς, κοίταξε, στην αρχή δεν ήταν και το πιο δελεαστικό θέμα που μπορούσαμε να δούμε, τα πρώτα μάτς, αλλά όσο περνούσαμε στους 4 εκεί, άρχισε να γίνεται ελκυστικό αυτό που... Και πού έπαιζε δηλαδή, και δεξί χαφ κιόλας, πού έπαιζε? Εκεί στο σχολείο, ναι, αλλά έπαιζε, είχαμε πρωτόφημα. Είχαμε γήπεδο, σε παρακαλώ. Ναι, όχι με μπάλες, κανονικά όχι με κουκουνάρες. Και τώρα παίζω στο σχολείο, παίζω καμιά φορά. Παίζεις. Τα παιδιά να ακούνε και... Άρα δηλαδή είχες τριβή με το ποδόσφαιρο... Τώρα όμως δεν μπορώ να τρέξω πια έτσι. Τώρα κάθομαι άμυνα και τέρμα. Τώρα έχεις εμπειρία. Έτσι, και έχω και την αυτοπεποίθηση. Έχεις κεφαλικότητα πίσω, να κάνεις παιχνίδι. Και μου είναι και πιο μικρό το τέρμα, κατάλαβες. Ναι, έχω μεγάλη τρέλα, το αγαπώ. Οπότε για να καλύψω το κενό ότι δεν παίζω, άρχισα να βλέπω. Γιατί εμένα σπίτι μου δεν είναι κανένας. Πήγαινες γήπεδο, πας γήπεδο, γενικά. Δεν θέλω να μου πεις που πας, με ποια ομάδα. Έχω να πάω από το 19 στο γήπεδο. Λόγω COVID δηλαδή μετά ή... Όχι, γιατί μετά άλλαξαν οι συνθήκες... ζωής. Ναι, αυτό. Μάλιστα. Αλλά ναι, θέλω να πάω στο γήπεδο. Αλλά έρχεται η Κυριακή και ξέρεις, παιδί μου, ότι παίζει η ελληνική μου η ομάδα 8 η ώρα, θα παίζει η Liverpool στις 5. Είμαι κλεισμένη την Κυριακή αγόρια, τα λέμε από Δευτέρα. Έχει μπάλα σήμερα. Έτσι δηλαδή είναι το concept. Κοιτάξτε να δείτε λίγο τώρα, για να είμαι ειλικρινής, βλέπω κυρίως Premier League. Παίζει όλο το Σαββατοκύριακο Premier League στο σπίτι μέσα, διορθώνοντας, μαγειρεύοντας, σιδερώνοντας, διαβάσοντας, δεν έχει σημασία. Πρέπει να βλέπω τα ματσάκια, δηλαδή μπορεί να δω... Έβλεπα τη Λούτον, ας πούμε, όταν έπαιζε η Λούτον, έβλεπα και τη Λούτον και ήθελα να πάω να γίνω εκεί, να κουρεύω τον καζόν σε αυτό το γήπεδο, δεν ξέρω γιατί που μ' άρεσε πολύ ωραίο γήπεδο, το γηπεδάκι αυτό, πολύ μ' άρεσε. Από τις αυλές μέσα, μπουγάδες έπαιρνες μαζί, ήταν πολύ ωραίο. Και τα πολύ μικρά, ναι, και τη Λούτον, ας πούμε, θα την έβλεπα, δεν έχω πρόβλημα. Λούτον Μπρέτφορντ, ας πούμε, μπορεί να είχε ένα εξαιρετικό έτσι. Προτιμώ να δω από ελληνικό πρωτάθλημα. Δεν είμαι πολύ. Παρόλο που έχω την ομάδα μου την ελληνική. Έχω μία τρέλα με το αγγλικό πρωτάθλημα. Εντάξει, Champions League επίσης θα το δω. Αν και κάνω και την επανάστασή μου ως αντιδραστικό στοιχείο που είμαι καμιά φορά. Βλέπεις μπάσκετ? Όχι, καμιά φορά μου τη δίνουν στο Champions League, ας πούμε, έχει τύχει να σπαστώ πάρα πολύ. Γιατί είναι άλλο. Είναι μια μεγάλη βιτρίνα το Champions League. Γι' αυτό μου αρέσει η Premier League, γιατί και η πιο μικρή ομάδα θα βγει, θα παίξει, θα... Και επίσης δεν είναι πάντα στην κορυφή οι γνωστές τρεις, δεν είναι όπως είναι το ισπανικό, ας πούμε. Δεν είναι όπως είναι το γερμανικό. Έχει άλλου τύπου ενδιαφέρον. Ναι, τώρα για να πω την αλήθεια... Άμα πεις κάποιον ότι παίζουν τα επόμενα 10 χρόνια ποια θα είναι η τριάδα της Ισπανίας, θα σου πούνε τις γνωστές ομάδες που ξέρεις. Έτσι, να στοιχηματίσει και σε αυτό. Άμα σου πούνε μετά από 10 χρόνια τους 3 της Αγγλίας, νομίζω ότι είναι επίφοβο το στοίχημα. Είμαστε στη δεκαριά. Εντάξει, είχαμε και μια Λέστερ που έκανε την έκπληξη του αιώνα, αλλά ήταν ο κάτω. Και η Αγγλία βέβαια δεν μπορείς να τη συγκρίνεις με τα παλαιότερα χρόνια, ας πούμε, που το πρωτάθλημα κρινόταν σε 5 ομάδες, 3 αγωνιστικές πριν τελειώσει. Δηλαδή κάπου έχει γίνει διάδα, καμιά φορά γίνεται τριάδα. Εντάξει, αλλά και στα δικά μου μάτια παραμένει το κορυφαίο. Πάντως χαίρομαι γιατί δεν είσαι η οπαδός γυναίκα με τα Euro εποχή στην Ελλάδα. Γιατί κακά τα ψέματα το Euro του 2004 έφερε πολλές γυναίκες. Δεν το λέω για κακό, το λέω σαν γεγονός. Έχω πετριά από πιο πριν. Ναι. Μπράβο, γι' αυτό είσαι και μαζί μας. Ναι, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αντώνη, έχουμε τίποτα, κάνουμε διαλυματάκι για να μπούμε μετά στα του συνδέσμου, μετά το διαλυματάκι. Όχι, να κάνουμε μια... Δεν θέλω να κάνουμε. Δεν θέλουμε διάλειμμα, ωραία. Νομίζω ολοκληρώνουμε καλά. Να πούμε λίγο για την αιμοδοσία. Ναι. Να στείλουμε αγωνιστικούς χαιρετισμούς προς τα πίσω, γιατί μας έστειλε ο Παναγιώτης ο Τουλουπάκης κάτω από το κανάλι, λέει ότι είναι. Εκεί τον επισκεφτήκαμε και εμείς φέτος. Ωραία. Καλονία Αργολίδας, κύριε. Λοιπόν, ένα μέρος που δεν το ξέρουν πολύ, αλλά αξίζει να πάτε. Από εκεί που είναι ο φίλος μας ο Παναγιώτης. Ακριβώς. Καλονία Αργολίδας. Καλονία, ωραία. Λοιπόν, εγώ να ανακοινώσω και από το Redcast ότι 11 Οκτωβρίου το πρωί, από τις 9 και μετά,
σε όλες τις αιμοδοτικές μονάδες με κεντρική του Ιπποκρατίου που θα είμαστε εδώ από τη Θεσσαλονίκη. Θα έχουμε το event της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας που είναι στα πλαίσια των 30 χρόνων του συνδέσμου ακριβώς Θεσσαλονίκης, και έχουμε προσκαλέσει ήδη βασικά πάρα πολλές πόλεις που θα συμμετέχουν. Η Αθήνα θα συμμετέχει πάρα πολύ ενεργά με τα παιδιά, τον Αντώνη και τον Μάριο, που κάνουν εκεί το podcast, το πρώτο podcast μάλιστα στην Ελλάδα που έχει γίνει, και έχουν αρκετό κόσμο. Θα συμμετέχει φυσικά η Τρικαλινή Σκάουζερς στα Τρίκαλα. Έχω συμμετοχές από Μυτιλήνη, έχω συμμετοχές από Πτολεμαΐδα, έχω συμμετοχές από τις Σέρρες, έχω από τη Λαμία, και όλο καινούργιοι θα υπάρξουν που μπορούν να δώσουν είτε εκείνη την ημέρα είτε συμπλήν στο 12906 που είναι ο αριθμός του συνδέσμου, της τράπεζας του συνδέσμου της αιμοδοσίας. Ωραία, αυτό ξαναπέσω, θα το πούμε στο τέλος. 12906, υπάρχουν και όλες οι ανακοινώσεις. Ακριβώς όποιος πάει σε οποιοδήποτε αιμοδοτικό κέντρο και γράψει ότι δίνει αίμα για τον σύλλογο με τον αριθμό Σύνδεσμο Φιλάθλων Λίβερπουλ 12906, αυτό μπαίνει στην τράπεζα αίματος του συνδέσμου. Μέχρι τώρα έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, εκτός και να είναι Liverpool κάποιος ή όχι, εντάξει, εκεί δεν παίζει ρόλο, και τους φίλους μας της Manchester United δίνουμε αίμα και παίρνουμε και τους πίνουμε και το αίμα, εντάξει, αλλά έχουμε μια πάρα πολύ άμεση ανταπόκριση στο να δίνουμε τις φιάλες, και γι' αυτό πάρα πολλοί κόσμος μας στέλνει email ή μας παίρνει τηλέφωνο και αμέσως βρίσκει την φιάλη ή τις φιάλες που χρειάζεται όταν είναι ανάγκη, και μετά φυσικά τις αναπληρώνει με email. Οπότε καλό είναι ο κόσμος που θα πάει στα αιμοδοτικά κέντρα, αν μπορεί, τον αδερφό του, την αδερφή του, την κοπέλα του, τον οποιοδήποτε που μπορεί να έχει μαζί του. Δηλαδή, για σκεφτείτε όλος αυτός ο κόσμος που θα πάει να δώσει αίμα, να έχει και έναν ακόμα μαζί του. Παιδιά, δυστυχώς θα το χρειαστούμε όλοι κάποια στιγμή, είτε για μας, είτε για δικούς μας ανθρώπους. Όλοι έχουμε χρειαστεί από την τράπεζα αίματος του συνδέσμου. Και το επίγον είναι, όταν χρειάζεσαι και δεν μπορείς να βρεις, εμείς μπορούμε να δώσουμε και μετά με ηρεμία την αναπληρώνεις. Και γενικά η χώρα έχει και πρόβλημα. Ειδικά τώρα το με πήρανε πριν 10-15 μέρες περίπου από το Ιπποκράτιο, επειδή έχουμε ένα αρνητικό, ας πούμε, και είμαι αιμοδότης, με πήρανε. Για παιδάκι. Όχι, με πήραν, μου λένε έχουμε θέμα, μου λέει έλα να δώσεις, και να πω την αλήθεια δεν πήγα για να μπορώ να είμαι τον Οκτώβριο να είμαστε μαζί. Πάει καλά, πώς βλέπεις? Θα πάει πολύ καλά, ναι. Έχω πολύ θερμή επικοινωνία και με την Αθήνα, που θα πάνε στον Ευαγγελισμό και θα δώσουν αίμα και θα κάνουν ένα καλό event εκεί. Έχω πολύ καλή επικοινωνία. Για την Αθήνα, μεγάλη πόλη, παιδιά, πρέπει να υπάρχει δυνατή συμμετοχή. Είμαστε και εκεί πια με πάρα πολλούς φίλους του συνδέσμου τους δικούς μας. Οπότε θα είναι πάρα πολύ ωραίο event. Εκείνη την ημέρα, έτσι να δώσω εγώ και το τέτοιο, δεν θα είναι μόνο το πρωί οι εορτασμοί, οπότε κρατήστε την ημερομηνία 11 Οκτωβρίου, εντάξει, πρωί αιμοδοσία, απόγευμα εδώ στο σύνδεσμο, νομίζω ένα αντίστοιχο event όπως είχε γίνει και πριν το καλοκαίρι. Ναι. Και δεν θα είναι και το τελευταίο. Ακριβώς, και δεν θα είναι και το τελευταίο, οπότε κρατήστε την ημερομηνία. Χρονιά 2025 είπαμε θα είναι ιδιαίτερη φέτος για μας. Φυσικά αν μου πεις τι το ιδιαίτερο, για μένα πρώτα είναι τα τρόπια, έτσι. Αυτό εδώ είναι φτιαγμένο για την ομάδα, μετέπειτα είναι όλα τα υπόλοιπα. Νομίζω ότι το 25 θα είναι χρονιά ορόσημο για το σύνδεσμο, για τα 30 χρόνια. Ετοιμάζουμε δυνατά πραγματάκια, μακάρι να έχουμε και κάποιες θετικές απαντήσεις από κάποια πράγματα που περιμένουμε να γίνουν σαν event και σχεδιάζουμε. Πάντως μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου θα υπάρχει δυνατή ενασχόληση. Για τα ευρωπαϊκά δεν μου είπες τίποτα. Τι θες να σου πω για τα ευρωπαϊκά? Δεν ξέρω, πώς το βλέπεις? Στο επόμενο. Μόνο στο νησί θα παίξουμε φέτος. Στο επόμενο. Βασικά είναι ξενέρωμα η κλήρωση, γιατί ήθελα να είναι ανάποδα. Ήθελα να πάω Μαδρίτη. Γιατί? Ανοίγει ο σύλλογος και Τρίτες, Τετάρτες, έτσι. Λοιπόν, θα βλέπουμε και το Champions League. Διευκρινίζουμε ξανά. Ο σύνδεσμος, παιδιά, είτε παίζουμε τελικό Champions League, είτε παίζουμε με τη φλόγα ανάληψης της γειτονιάς μου, είναι ανοιχτός. Μία ώρα πριν. Έτσι, μία ώρα πριν το λιγότερο. Εμείς πάντα οι ανακοινώσεις, παιδιά, που βγάζουμε
δίνουμε μία ώρα πριν την έναρξη του αγώνα. Συνήθως είμαστε και 2 και 1,5 είναι ανοιχτός ο σύνδεσμος. Δεν νοείται να παίζει η Λίβερπουλ και ο σύνδεσμος να μην είναι ανοιχτός και να μην τη δείχνει. Όποια ομάδα και να έχουμε απέναντι μας. Και η αλήθεια είναι ότι 15 Αύγουστο στην έρημη Θεσσαλονίκη ήμασταν εδώ ένα κάρο άνθρωποι και απολαύσαμε όλοι μαζί και είχε έτσι ένα... Για πολλοστή φορά. Και ναι, και μια αδερφοσύνη πολύ ξεχωριστή στις Άγιες. Και 3 η ώρα το βράδυ για φιλικό στην Αμερική, ας πούμε με τη Manchester United. Έτσι, και θα είναι γεμάτος. Έτσι, μπράβο μας, φιλιά μας. Είμαι άδειος, δεν κάνει μια γρουσουζιά. Έχουμε δει τον γκολ του Άλισον μέσα στη West Brom σε περίοδους σκληρής καραντίνας που απογορευόταν να πας απέναντι για να πάρεις ένα γάλα. Τώρα μπορούμε να το πούμε, νομίζω ότι... Όχι, δεν είμαστε σίγουροι. Μπορεί να έρθει κανένας άδωνης, κανένας τέτοιος τώρα, κανένας περίεργος εδώ απ' έξω. Έχουμε μπει 10 άτομα στη ζούλα μέσα με κατεβασμένα στόρια και στον γκολ του Άλισον σπάμε καρέκλες. Πραγματικά. Λέμε ήρθανε τώρα 300. Σφραγίδα, πώς δεν βουλοκαίρισε ο σύνδεσμο απ' έξω. Τέλος πάντων, τι έχουμε περάσει. Είναι και αυτό μέσα σε αυτά. Για τα ευρωπαϊκά τίποτα, πρέπει να περάσεις. Έτσι όπως έχει γίνει ο θεσμός, δεν σε ενδιαφέρει, πρέπει να περάσεις. Οπότε τα παιχνίδια πλέον της Ευρώπης, από τη στιγμή που περνάς, εντάξει, κοιτάς να έχεις μια καλή κλήρωση απέναντί σου έτσι όπως έχει γίνει, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχει σημασία αν θα βγεις πρώτος όπως είχαμε βγει εμείς πέρσι και αίτητοι κτλ. Και ναι, κοιτάς να περάσεις, οπότε νομίζω ότι τα παιχνίδια που πλέον έχεις περιθώριο να ξεκουράσεις την ομάδα είναι στην Ευρώπη. Γιατί τώρα, κακά τα ψέματα, έτσι, και το Liverpool Real Madrid δεν έχει την ένταση που θα έχει άμα συναντηθεί σαν ζευγάρι σε νοκάουτ παιχνίδι. Πότε θα τα ξαναπούμε? Δεν ξέρουμε, αυτή είναι η μαγεία. Στον αέρα, έτσι, τόσο, οκ. Καλά, μέσα στις 15 μέρες. Ναι. Εντάξει. Καλά δεν είναι, μέχρι να γίνει αυτό το Redcast. Αντώνης τηλέφωνο θα κάνουμε την προηγούμενη Τετάρτη. Να το δούμε, Αντώνη, να κάνουμε. Τι έχουμε να πούμε, να τα αφήσουμε λίγο. Άσε να τα αφήσουμε και εγώ και εγώ στη δουλειά. Εσύ, ναι, να τα αφήσουμε. Έτσι γίνεται. Εντάξει. Αυτή είναι η οργάνωση. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας καλώς σας βρήκα. Να είστε καλά, εσείς τη ζωή με ομορφήνατε. Και μια άλλη από... Πρόσεχε τι λες. Όχι. Δεν μας γνώρισες καλά. Ξέρω. Δεν σ' αρεστηθείς. Άντε τσα. Από the Reds. Γεια. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of love. Walk on